Κάποτε, τα δέντρα, κουρασμένα να ζουν χωρίς κανόνες, αποφάσισαν να βρουν έναν βασιλιά. Ήθελαν έναν αρχηγό δυνατό και σοφό, έναν βασιλιά δίκαιο και σωστό στις αποφάσεις του. Ξεκίνησαν την αναζήτησή τους γεμάτα ελπίδα. Πίστευαν πως ένας άξιος βασιλιάς θα έφερνε ηρεμία και χαρά στο δάσος τους. Αρχικά στράφηκαν στα πιο ψηλά και γεμάτα καρπούς δέντρα. Νόμιζαν πως η δύναμη και η γενεοδορία τους τα έκαναν τους καλύτερους αρχηγούς. Πρώτα, τα δέντρα πλησίασαν την ελιά. Τη ζήτησαν να γίνει η βασίλισσά τους. Θαύμαζαν την ομορφιά της, την αντοχή της στο χρόνο και τους πολύτιμους καρπούς της. Η ελιά όμως αρνήθηκε με ευγένεια. «Η δική μου δουλειά», είπε, «είναι να δίνω τους καρπούς μου στους ανθρώπους. Δεν θέλω δύναμη και δόξα». Στη συνέχεια, τα δέντρα ζήτησαν από τη σικιά και το αμπέλι να γίνουν βασιλιάδες. Και αυτά αρνήθηκαν, λέγοντας παρόμοια πράγματα. Απογοητευμένα, τα δέντρα στράφηκαν στην αγκαθιά. Ήταν ένα φυτό ασήμαντο και άχρηστο. Κανείς δεν μπορούσε να καταλάβει γιατί δέχτηκε να γίνει βασιλιάς. Η αγκαθιά όμως ήθελε πολύ να έχει δύναμη. Αμέσως δέχτηκε την πρόταση. «Εγώ θα σας κάνω όλους να με υπακούτε», φώναξε γεμάτη έπαρση. Τα δέντρα, απελπισμένα πια, δεν είδαν την κακία στα λόγια της. Η ιστορία αυτή μας δείχνει πόσο σημαντικό είναι να είμαστε ταπεινοί. Η ελιά, η σικιά και το αμπέλι, παρόλο που είχαν σπάνιες αρετές, δεν δέχτηκαν την εξουσία. Ήξεραν πως η πραγματική αξία βρίσκεται στο να προσφέρεις και να αγαπάς. Η αγκαθιά αντίθετα δέχτηκε να γίνει βασιλιάς από εγωισμό. Δεν την ένοιαζαν τα άλλα δέντρα, παρά μόνο ο εαυτός της. Η ιστορία μας θυμίζει πως η αληθινή δύναμη βρίσκεται στο να βοηθάς τους άλλους. Όπως ο Χριστός, που ήρθε στον κόσμο όχι για να τον υπηρετούν, αλλά για να υπηρετήσει. Έτσι και εμείς πρέπει να ακολουθήσουμε το παράδειγμά του. Η προσφορά, η αγάπη και η ταπεινοφροσύνη είναι αρετές που μας φέρνουν πιο κοντά στο Θεό. Η ιστορία με τα δέντρα είναι ένα μάθημα για όλους, για πάντα. Μας θυμίζει πως η αναζήτηση της δύναμης και της δόξας οδηγεί στην πνευματική φτώχεια. Η ευτυχία και η πληρότητα αντίθετα βρίσκονται στην ταπεινή και ανιδιοτελή προσφορά. Ας προσπαθήσουμε να ζούμε με αγάπη, προσφέροντας τους συνανθρώπους μας. Ας θυμόμαστε πάντα πως η μεγαλύτερη τιμή είναι να υπηρετούμε το Θεό και τους ανθρώπους.